2020. Κυρίες και κύριοι διοργανωτές του συνεδρίου, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση που μου απευθύνατε να χαιρετήσω το συνέδριό σας. Είναι μεγάλη τιμή για μένα αυτό. Το συνέδριό σας θα ασχοληθεί με πολύ σημαντικά θέματα που έχουν να κάνουν πρωτίστως με την έρευνα στον τομέα της υγείας. Η έρευνα με τη σειρά της στηρίζεται σε δεδομένα. Και εδώ έρχεται και το δικό μας Υπουργείο, το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, να προτεραιοποιήσει την δημιουργία και οργάνωση πολλών και καλής ποιότητας ανοιχτών, ανωνυμοποιημένων δεδομένων, προκειμένου να αξιοποιηθούν σε πολλούς τομείς της οικονομίας μας, αλλά πρωτίστως στην υγεία. Στη στρατηγική μας, όπως αυτή παρουσιάζεται στη βίβλο του ψηφιακού μετασχηματισμού, που σύντομα θα δει το φως της δημοσιότητας, η δημιουργία σχετικών αποθετηρίων δεδομένων είναι υψηλής προτεραιότητας και αυτά τα αποθετήρια δεδομένων υγείας θα προκύψουν μέσα και από άλλες πρωτοβουλίες που έχουμε δρομολογήσει, όπως ο ατομικός και ηλεκτρονικός φάκελος υγείας. Να έχουν όλοι οι πολίτες δηλαδή της Ελλάδος έναν ψηφιακό, έναν ηλεκτρονικό φάκελο υγείας που θα έχει όλα τα παραπεμπτικά, τα αποτελέσματα των διαγνωστικών τους εξετάσεων, τη συνταγογράφησή τους. Και αυτός ο φάκελος με τη σειρά του θα μπορέσει να διοχετεύσει ανωνυμοποιημένα προφανώς πολλά δεδομένα στο σχετικό αποθετήριο δεδομένων της υγείας, προκειμένου αυτά από εκεί πέρα να αξιοποιηθούν σε πολλές εφαρμογές, χρησιμοποιώντας και μεθόδους μηχανικής μάθησης και εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης, για να μπορούν να αξιοποιηθούν και να οδηγήσουν σε λύσεις συνολικά για τον πληθυσμό. Αυτή είναι η κατεύθυνση την οποία ακολουθούμε. Προφανώς, για να φτάσουμε εκεί πρέπει να κάνουμε πολλά πράγματα ακόμα στον τομέα της υγείας. Πρέπει να διασυνδέσουμε όλα τα νοσοκομεία, τα πληροφοριακά τους συστήματα, να μπορέσουμε δηλαδή να δημιουργήσουμε τις κατάλληλες υποδομές προκειμένου να μπορέσουμε να έχουμε κάποια στιγμή αυτόν τον ηλεκτρονικό φάκελο υγείας για κάθε πολίτη και μέσω αυτού, όπως είπα, αποθετήρια δεδομένων υγείας με καλής ποιότητας και πολλά δεδομένα. Στην κατεύθυνση της καινοτομίας δρομολογούμε και άλλες πρωτοβουλίες. Το πρόσφατο νομοσχέδιο του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης είχε κάποιες τέτοιες σχετικές διατάξεις όσον αφορά εφαρμογές που θέλουμε να ενισχύσουμε, εφαρμογές πάνω σε τεχνολογίες 5G. Ο σχετικός διαγωνισμός έχει δρομολογηθεί και θεωρούμε ότι ήδη από το τέλος του 2021 σε ένα μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού θα έχουμε εμπορική κάλυψη δικτύων πέμπτης γενιάς. Το 5G θα δώσει τη δυνατότητα σε πολλές εφαρμογές στον τομέα της υγείας να αναπτυχθούν και τα ωφέλη αυτών των εφαρμογών να αξιοποιηθούν από την ιατρική κοινότητα, από την ερευνητική κοινότητα, αλλά και από τους ίδιους τους πολίτες. Δρομολογούμε σχετικές λύσεις τηλεχειρουργικής, τηλεϊατρικής και ενισχύουμε τις επιχειρήσεις που θα αναπτύξουν αυτές τις εφαρμογές μέσα από το Ταμείο Φεστός, που δρομολογήθηκε στο σχετικό νομοσχέδιο. Ένα ταμείο το οποίο θα λάβει το 1/4 των χρημάτων που θα εισπράξει το ελληνικό δημόσιο από τη δημοπρασία του φάσματος 5G και μαζί με ιδιωτικά κεφάλαια αυτά τα χρήματα θα διοχετευτούν στις ελληνικές επιχειρήσεις, νεοφυείς επιχειρήσεις, προκειμένου να αναπτύξουν σχετικές εφαρμογές και σχετικές εφαρμογές προφανώς στον χώρο της υγείας, όχι μόνο σε χώρους όπως η ανεφοδιαστική αλυσίδα και ούτω καθεξής. Με αυτές τις σκέψεις, λοιπόν, θέλω να περάσω το μήνυμα ότι η ελληνική κυβέρνηση προχωρά με ταχύς ρυθμούς στον ψηφιακό μετασχηματισμό της χώρας, ενσωματώνει την τεχνολογία σε όλους τους τομείς της οικονομίας και πρωτίστως στην υγεία, δημιουργεί τις προϋποθέσεις για δεδομένα τα οποία από την πλευρά τους μετά θα αξιοποιηθούν μέσα από εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης και όλο αυτό το πλαίσιο και θεσμικό πλαίσιο θα στηρίξει την έρευνα, θα στηρίξει τις εργασίες και του συνεδρίου σας. Δίνω πολλά συγχαρητήρια στους διοργανωτές για την διοργάνωση αυτού του 4ου Παγκόσμιου Συνεδρίου και εύχομαι καλή επιτυχία στις εργασίες σας. Σας ευχαριστώ πολύ.
Να ευχαριστήσουμε θερμά τον Υφυπουργό Ψηφιακής Διακυβέρνησης, τον κύριο Ζαριφόπουλο, με τον οποίο έχουμε πολύ κοινά ερευνητικά ενδιαφέροντα, καθώς το εργαστήριό μας δουλεύει πολύ έντονα πάνω στους ψηφιακούς και υπολογιστικούς βιοδείκτες. Πολλές ευχαριστίες ξανά. Thank you, Mr. Zarifopoulos.